Αγαπητέ συνάδελφε, φίλε, διευθυντή του Εργαστηρίου Συγκρουσιακής Πολιτικής, αγαπητές φοιτήτριες, αγαπητοί φοιτητές, καταρχάς νιώθω πραγματικά πάρα πολύ δύσκολα μετά από την πολύ κολακευτική εισαγωγή. Είναι πολύ μεγάλη χαρά να είμαι σε ένα πανεπιστήμιο και να έχω συναδέλφους σαν τον Σεραφείμ Σερφεριάδη. Νομίζω ότι αυτό περιποιεί τιμή στο Πανεπιστήμιο, του δίνει διεθνή έγκλη και ταυτόχρονα μία μεγάλη απήχηση και στην ελληνική κοινωνία, γιατί είναι σημαντικό το Πανεπιστήμιο να έχει δημόσιους διανοούμενους, πανεπιστημιακούς που έχουν το θάρρος να παρεμβαίνουν στην πολιτική ζωή και που ο λόγος τους να έχει βαρύτητα. Άρα δεν είμαι μόνη μου σε αυτό. Αν έχω κάνει ό,τι έχω κάνει, αν έχω κρατήσει, όπως είπατε, κύριε Σερφεριάδη, όρθιο το Πανεπιστήμιο, είναι γιατί ήμασταν μαζί σε αυτό. Γιατί υπήρχε αλληλεγγύη, γιατί υπήρχε συλλογικότητα και αυτό είναι κάτι για το οποίο παλεύουμε στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Παλεύουμε να εμπνεύσουμε την αγάπη για το δημόσιο πανεπιστήμιο, την αφοσίωση σε αυτό και να δίνουμε καθημερινές μάχες. Γιατί μόνο μέσα από τις μικρές μάχες μπορεί εν τέλει να κερδίσουμε και τον πόλεμο. Και σε αυτό πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι, γιατί η αλήθεια είναι ότι οι συνθήκες εμπνέουν από αισιοδοξία και όχι αισιοδοξία, αλλά εμείς είμαστε εδώ για να αγωνιζόμαστε για το καλύτερο. Για το Πάντιο, λοιπόν, Πανεπιστήμιο είναι πολύ σημαντικό να γίνονται συνέδρια σαν αυτό, γιατί καταρχάς το θέμα είναι θέμα αιχμής, απολύτως επίκαιρο και θα έλεγα μας αφορά όλους, και εντός και εκτός Ελλάδας. Εντάσσεται η θεματική του συνεδρίου απολύτως στις ακαδημαϊκές παραδόσεις του Παντίου Πανεπιστημίου Κοινωνικών και Πολιτικών Επιστημών και στους στόχους του Ιδρύματος, όπως αυτοί εκφράζονται και υλοποιούνται μέσα από το ερευνητικό, το εκπαιδευτικό και το κοινωνικό του έργο. Σταθερή στόχευση του Παντίου Πανεπιστημίου είναι η διάχυση και η απήχηση της γνώσης στην κοινωνία μέσα από πολυμερή κανάλια επικοινωνίας και ανταλλαγής και γιατί, όπως είπα και στην αρχή, για μας η απεύθυνση στην κοινωνία είναι εξαιρετικά σημαντική. Είμαστε λοιπόν ένα πανεπιστήμιο ανοιχτό και στην κοινωνία και σε συνεχή διάλογο και διάδραση μαζί της. Ταυτόχρονα το Πάντιο Πανεπιστήμιο υπήρξε πάντα ένα φόρουμ διαλόγου, ένα φυτόριο ριζοσπαστικής σκέψης και θα τολμούσα να πω και ανατρεπτικού στοχασμού, κάτι το οποίο δεν ισχύει με άλλα πανεπιστήμια που είναι περισσότερο συντηρητικά εντός ή εκτός εισαγωγικών. Το Πάντιο ήταν πάντοτε στην πρωτοπορία της πολιτικής σκέψης, παράγοντες εξαιρετικά πρωτότυπα πορίσματα. Ακριβώς σε αυτό το πλαίσιο, ο ρόλος του Εργαστηρίου Συγκρουσιακής Πολιτικής, του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης και Ιστορίας είναι κομβικός. Υπό την εμπνευσμένη διεύθυνση του καθηγητή Σερφεριάδη, το εργαστήριο αυτό κάνει αισθητή την παρουσία του, μέσα, όπως είπατε, από το διαρκές σεμινάριο. Χαίρομαι κάθε φορά όταν λαμβάνω την ειδοποίηση και διαβάζω με πολύ ενδιαφέρον τα θέματα, τους ομιλητές, τις ομιλήτριες. Πραγματικά είναι ένα συνεχής διάλογος σε ζητήματα πολύ σημαντικά και πρόσεξα ότι είπατε ότι είναι 16 χρόνια λειτουργίας. Διάγεται λοιπόν μία εφηβεία. Είσαστε σε μία εφηβική ηλικία και γι' αυτό είσαστε τόσο ζωντανοί και ακμαίοι. Και βεβαίως μια σειρά από άλλες εκδηλώσεις, συνέδρια, διαλέξεις, ημερίδες, προβολές, ταινιών και βεβαίως αυτό το πολύ σημαντικό ερευνητικό πρόγραμμα που χρηματοδοτείται από το ΕΛΙΔΕΚ, του οποίου μέρος και κορύφωση θα έλεγα είναι αυτό το συνέδριο στο οποίο είμαστε σήμερα εδώ, με σημαντικές συνεργασίες, τις οποίες αναφέρεται το Center on Social Movement Studies, τη Scuola Normale Superiore και η Ελληνική Εταιρεία Πολιτικής Επιστήμης είναι οι δύο φορείς που συνεργάζονται σήμερα εδώ, σε αυτό το διεθνές συνέδριο με στόχο την πολυπρισματική διερεύνηση της μεγάλης ύφεσης,
ως ιστορικός να πω μία από τις μεγάλες υφέσεις τις οποίες έχουμε ζήσει, με δύο βασικές που προηγούνται, η μία στα τέλη του 19ου αιώνα και η άλλη βέβαια η γνωστή στο Μεσοπόλεμο. Έχουμε λοιπόν μια εμπειρία από προηγούμενες υφέσεις, τις οποίες μπορούμε λίγο συγκριτικά να προσεγγίσουμε και να δούμε ποια ήταν η διαφορετική εμπειρία της τωρινής. Και βεβαίως με βασική μελέτη περίπτωση στην Ελλάδα, εκτός εγώ πειραματώζω λιγάκι, που έρχεται λοιπόν αυτή η μελέτη να συμβάλλει ουσιαστικά στο χασμό για τις κοινωνικές επιπτώσεις της κρίσης, για το πώς αυτή επέδρασε στο πολιτικό σύστημα και ποιες αντιστάσεις κοινωνικές, πολιτικές, κλιματικές προκάλεσε. Για εσάς και εμάς που είμαστε μέσα σε αυτή την αίθουσα, η προσέγγιση του συνεδρίου είναι πολλαπλή, διότι υπάρχει καταρχάς η βιωματική προσέγγιση. Όλοι έχουμε ζήσει αυτές τις αλλεπάλληλες κρίσεις, την οικονομική κρίση, την υγειονομική κρίση, και ταυτόχρονα έρχεται και η ερευνητική προσέγγιση, έρχεται η ανάλυση. Άρα αυτό νομίζω είναι ένα μοναδικό στις κοινωνικές πολιτικές επιστήμες, μία ιδεώδης θα έλεγα σύμπτωση, να υπάρχει και η βιωματική προσέγγιση, αλλά και η αναλυτική επιστημονική. Και βεβαίως αυτές οι κρίσεις έχουν δημιουργήσει μία δυστοπική πραγματικότητα, από την οποία δεν έχουμε δυστυχώς ακόμη ξεφύγει. Άκουγα χθες για τις προβλέψεις για τις ευρωεκλογές, ότι με την ανησυχητική άνοδο της ακροδεξιάς και ότι είναι πάρα πολύ πιθανό στην επόμενη Ευρωβουλή τα ακροδεξιά ευρωπαϊκά κόμματα να κατέχουν μία ίσως και πλειοψηφία. Αυτό είναι ένα καμπανάκι στο οποίο δεν μπορούμε να μείνουμε αδιάφοροι και θα πρέπει να δούμε ποια είναι η δική μας στάση απέναντι σε αυτό. Σε αυτό λοιπόν το συνέδριο, η γόνιμη θεωρητική αντιπαράθεση σε συνδυασμό με τα εμπειρικά ευρήματα, είμαι βέβαιη ότι θα αφήσουν ένα ισχυρό αποτύπωμα στην ερευνητική παραγωγή για την κρίση, που έχει ξεκινήσει ήδη στη διάρκεια της. Ήδη δηλαδή από το 2011-2012 έχουμε αρκετά δημοσιεύματα πάνω στην κρίση. Εδώ λοιπόν έχουμε κάτι το οποίο με την οριμότητα και την ερευνητική εμπειρία που διακρίνει την ομάδα που το διεξάγει, νομίζω ότι θα αποκτήσει, θα αποτελέσει ένα σημείο αναφοράς συνολικά για τη βιβλιογραφία γύρω από την κρίση. Θέλω λοιπόν, για να μην μακρηγορήσω, να δώσω θερμά συγχαρητήρια στην ερευνητική ομάδα, την οποία ανέφερε πριν ο κ. Σεφεριάδης, και στον κ. Σεφεριάδη για αυτό το εξαιρετικά επιτυχημένο. Το πρόγραμμα είναι εντυπωσιακό, πρέπει να το πω, πάρα πολύ ενδιαφέροντα, όλα και ο κόσμος που, και βεβαίως ο keynote speaker και όλοι οι συνάδελφοι και οι συναδέλφοι που θα έρθουν να μιλήσουν, και να κηρύξω την έναρξη του συνεδρίου. Θερμά συγχαρητήρια, καλή επιτυχία.